Γιάννη Πασά, καλησπέρα, τι κάνεις? Καλησπέρα, τι κάνετε, μια χαρά. Είσαι καλά? Όλα καλά, μια χαρά. Εμείς είμαστε πολύ καλά πάντως από το 89 και μετά, όταν μετά τα 3 λεπτά που συμμετείχε στο παιχνίδι, έβαλες τον γκολ και είδες τι έγινε στο Καφτατζόγλιο με όλο το γήπεδο να ξεσηκώνεται με το δικό σου χρυσό 2-1. Ναι, όντως. Από το 89 και μετά είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι. Θέλω λίγο να μου περιγράψεις όσο μπορείς τώρα, έτσι με πιο καθαρό μυαλό, όλα αυτά που ήταν στο μυαλό σου τη στιγμή που μπαίνεις αλλαγή, γιατί 86ο λεπτό είναι 1-1, υπάρχει άγχος, υπάρχει πίεση, δεν έχει έρθει το θετικό αποτέλεσμα μέχρι στιγμής. 3 λεπτά αργότερα σου στρώνεται η μπάλα, την καρφώνεις στα δίχτυα και όλα αυτά που έζησες μαζί με την ομάδα, τον κόσμο. Ναι, όντως είχε περάσει ο χρόνος. Το μόνο που μας είχε μείνει ήταν η ψυχική δύναμη και θέλαμε πολύ να πετύχουμε τον γκολ. Πώς το έζησες? Ευτυχώς το καταφέραμε. Εντάξει, μεγάλη ευχαρίστηση. Όχι επειδή πέτυχα τον γκολ, όπως και αν το πετύχαινε το ίδιο θα ένιωθα. Mm-hmm. Ευχαρίστηση για το ότι κέρδισε η ομάδα και πέτυχε αυτό που έπρεπε. Μπορείς να θυμηθείς σε κλάσματα δευτερολέπτου τη φάση με το κόρνερ που έγινε από τα αριστερά? Η πρώτη κεφαλιά, αν δεν κάνω λάθος, είναι διεκδικήσιμη του Ζιαμπάρη με έναν παίχτη του Αιγινιακού. Ναι. Και στο δεύτερο κόρνερ. Και έρχεται σε σένα. Ναι. Τη βρίσκει ο αμυντικός όμως, όχι ο Ζιαμπάρης. Ναι. Και έρχεται στο δεύτερο και τη βρήκα. Ναι. Ούτε καν το σκέφτηκες, έτσι? Ναι, εντάξει, τι να κάνω. Αλήθεια, τη στιγμή που σου λέει ο Παπαδόπουλος ο Νίκος, Γιάννη, μπαίνεις. Περνάει καθόλου το μυαλό σου ότι θα μπω να σκοράρω, να δώσω εγώ τους βαθμούς, να δώσω την νίκη ή όχι? Ναι, εννοείται πως περνάει. Πιστεύω από όλους τους ποδοσφαιριστές περνάει από το μυαλό τους ότι ήθελα να πετύχουν τον γκολ. Mm-hmm. Εντάξει, έτυχε ήμουν εγώ αυτός. Ξέρεις, όλα αυτά τα χρόνια έχουμε ζήσει πάρα πολλά παιχνίδια και χθες ήταν μια εικόνα του κόσμου εξαιρετική. Φαντάζομαι εσείς το ζήσατε καλύτερα από εμάς που ήμασταν στην Κερκίδα, κάναμε περιγραφές ή οτιδήποτε άλλο, που τόσο πολύ σας βοήθησε από την ισοφάριση του Γιατζιτζόγλου και μετά, με το να ζητά απεγνωσμένα ένα γκολ με τα συνθήματά του. Είναι αυτό που λέμε, σας πήρε στην πλάτη του. Το νιώσατε αυτό κατά τη διάρκεια του αγώνα, έτσι? Ήσασταν μόνιμα στην επίθεση, είχατε πολιορκήσει τον αντίπαλο και πραγματικά ήταν θέμα χρόνου. Να μπει τον γκολ. Ναι, όντως ο κόσμος είναι αυτός που μας βοηθάει σε κάθε παιχνίδι. Παίρνουμε μεγάλη όθηση από αυτούς και σίγουρα το θέλουμε αυτό. Ελπίζω σε όλα τα παιχνίδια να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Να μας βοηθάνε και να είναι ο 12ος παίκτης μας. Mm-hmm. Ένας φίλος μου στέλνει μήνυμα και έχει δίκιο. Μου λέει ότι το δεύτερο κόρνερ προήλθε από τη δικιά σου ενέργεια που ήταν με το που μπήκες, έκανες μια ωραία ατομική κούρσα. Και ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή το τελευταίο χρονικό διάστημα δεν είχες πολύ χρόνο συμμετοχής και η χθεσινή σου παρουσία και το γκολ σου δίνει αυτοπεποίθηση, σου δίνει ψυχολογία, σε ανεβάζει γενικότερα ως ποδοσφαιριστή? Ναι, σίγουρα. Σίγουρα. Όταν πετυχαίνεις κάποιο γκολ και κρίσιμο γκολ όπως ήταν το χθεσινό, παίρνεις πολύ ψυχολογία. Ελπίζω η συνέχεια να είναι ανάλογη. Mm-hmm. Πάνω σε αυτό, Γιάννη, έχουμε διαπιστώσει όλοι φέτος στην ομάδα ότι είστε ομάδα με κεφαλαία γράμματα. Είτε παίζει ο Πασάς, είτε παίζει ο Τσιλιανίδης, είτε παίζει ο Σιατραβάνης, είτε οποιοδήποτε, να μην συνεχίσω να λέω ονόματα. Είναι ομάδα, είναι Ηρακλής, μπαίνει μέσα να κερδίσει. Και αυτό σας τιμά ιδιαίτερα αν κάποιος παίζει ένα λεπτό, αν κάποιος παίζει 93 λεπτά, όλοι δίνετε την ψυχή σας μέσα στο γήπεδο. Πώς το έχετε καταφέρει αυτό? Φαίνεται η δουλειά που έχουμε κάνει από το καλοκαίρι. Είμαστε πολύ δουλεμένοι, δουλεύουμε κάθε μέρα. Είμαστε μια γροθιά μέσα στα αποδυτήρια, μας βοηθάει πολύ ο προπονητής μας και αυτό βγαίνει και στο γήπεδο. Mm-hmm. Είναι και το περίφημο μυστικό που λέμε, το ότι ο Ηρακλής βρίσκεται πρώτος αίτητος με 8 βαθμούς διαφορά από το δεύτερο, με 15 από τον τρίτο. Σίγουρα είναι και η βαθμολογία. Όταν έχεις μεγάλη διαφορά από κάτω, έχεις καλύτερη ψυχολογία. Mm-hmm. Αλήθεια, το περίμενες? Με το που υπέγραψε το συμβόλαιό σου, με το που έλεγε στο ναι στον Ηρακλή το καλοκαίρι, με το που ξεκινούσε η προετοιμασία, χωρίς ο Ηρακλής να έχει την αδειοδότηση, μην το ξεχνάμε και αυτό, έτσι, είχε απαγορευτικό όσον αφορά τις μεταγραφές, δεν μπορούσε να κάνει πολλές άνω των 24. Συγκέντρωσε όλα τα νεαρά παιδιά όπως και εσύ κάτω των 24. Το περίμενες να είμαστε τώρα 17 Φεβρουαρίου και να μιλάμε για έναν Ηρακλή τόσο ψηλά? Η αλήθεια είναι πως το περίμενα, ναι, γιατί ήξερα ότι γίνεται μια σωστή δουλειά, mm-hmm. ήξερα ότι θα έρθουν πολύ καλοί ποδοσφαιριστές όπως και έγινε και ότι θα κάνουμε πολύ μεγάλα πράγματα, αυτό που δεικνύεται κάθε μέρα. Και πόσο το απολαμβάνεις μέχρι στιγμής αυτό το ταξίδι, εδώ στη Θεσσαλονίκη, ακόμα με τον κόσμο? Ακόμα δεν έχει τελειώσει τίποτα.
στο τέλος θα δούμε τι έχουμε κάνει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να δουλεύουμε κάθε μέρα, να κοιτάμε κάθε παιχνίδι διαφορετικά και στο τέλος να πανηγυρίζουμε πρώτο ο Θεός όλοι μαζί. Προς το παρόν λες ότι δεν μπορούμε να απολαύσουμε τίποτα, απλά να δουλεύουμε μέχρι εννοείται. Το τέλος. Εννοείται. Το ίδιο να πούμε, Γιάννη, και για το κύπελο, γιατί και εκεί υπάρχει μια πρόκληση, τα ημιτελικά είναι κοντά. Σίγουρα το κύπελο είναι ένας θεσμός που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, αλλά προτεραιότητα έχει το πρωτάθλημα. Θα δούμε τα παιχνίδια του πρωταθλήματος πρώτα και όταν έρθει η ώρα του κυπέλου θα το δούμε και αυτό ξεχωριστά. Mm-hmm. Πώς ζεις εδώ την παρουσία σου στον Ηρακλή με τον κόσμο, με την καθημερινότητα, με τις προπονήσεις στη Μίκρα, με τη Θεσσαλονίκη? Γιατί αρκετά χρόνια ήσουν στο Αγρίνιο, ήσουν στον Πανετολικό. Είναι η πρώτη φορά, δεν κάνω λάθος, που μετά από καιρό αλλάζεις πόλη, περιβάλλον, έχεις μια πολύ μεγάλη ομάδα με βαριά φανέλα. Πώς το ζεις όλο αυτό, πώς είναι η εμπειρία? Σίγουρα φαίνεται ότι είναι μεγάλη ομάδα, φαίνεται ότι έχει στήριξη από όλο τον κόσμο και αυτό φαίνεται και στο γήπεδο. Και γενικά όλοι είναι δίπλα στην ομάδα, ειδικά φέτος, γιατί ξέρω ότι πέρυσι ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα. Mm-hmm. Και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ όλους. Τώρα παίρνω την ατάκα σου και το εκμεταλλεύομαι να σε ρωτήσω, το πέρυσι ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα. Ασχολείστε φέτος και είναι ευλογία αυτό μόνο με το ποδόσφαιρο? Δεν ασχολείστε με τίποτα άλλο? Είναι εξίσου σημαντικό, έτσι, να μην έχετε πονοκεφάλους για το πότε θα πληρωθούμε, αν θα πληρωθούμε, τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει, διοικητικά ή οτιδήποτε άλλο? Είστε απελευθερωμένοι από αυτό το άγχος? Ναι, σίγουρα αυτό βοηθάει πάρα πολύ όλους τους ποδοσφαιριστές, πιστεύω, το ότι είναι καλύτερα τα πράγματα. Mm-hmm. Το συμβόλαιό σου πότε λύγει, Γιάννη, θύμισε μας? Του χρόνου το καλοκαίρι. Έχεις ακόμα ένα χρόνο. Άρα τα όνειρά σου, τουλάχιστον μέσα σου, γιατί απ' έξω σου ξέρω ότι είσαι προσγειωμένο παιδί όπως όλοι, έχουν να κάνουν με το να φορέσετε την καινούργια φανέλα στην πρώτη εθνική, έτσι? Σίγουρα, σίγουρα. Είναι ένα όνειρο που θα προσπαθήσουμε όλοι μας να το πραγματοποιήσουμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και ο κόσμος σε ευχαριστεί. Βλέπω και μηνύματα για σένα. Για παράδειγμα, ένας φίλος ο Βαγγέλης λέει: το μέλλον σας είναι στον Ηρακλή. Συνεχίστε να μας κάνετε περήφανους και εμείς θα είμαστε συνέχεια κοντά σας. Φαντάζομαι ότι να φουγκράζεσαι και εσύ και τα υπόλοιπα παιδιά την καθημερινή αγάπη του κόσμου. Και μου λένε να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη χθεσινή χαρά που έδωσε σε όλους με τον γκολ στο 89ο λεπτό. Πάντα τέτοια να ευχηθώ, Γιάννη, με υγεία. Καλή ξεκούραση. Και εμείς ευχαριστούμε όλους τον κόσμο να είναι πάντα έτσι, να είναι δίπλα μας και να συνεχίσουμε έτσι. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Να είστε καλά, γεια σας. Καλή ξεκούραση.